λίγο τελευταίο. Έχουμε κάνει όλο το μεγάλο κύκλο. Κατάλαβα, ναι. Τώρα λίγο μας έμεινε για να κατέβουμε. Όχι, δεν βλέπω, αλλά να δούμε το παλάτι. Δεν έχει και ενδιαφέρον για το παλάτι. Πάλι καλά δεν σταμάτησε. Ο θάλαμος. Θα δούμε. Δεν θα είναι κλίμα. Α, ναι. Μπαίνεις μέσα εδώ πέρα, Τι έχει τώρα εδώ, δεν ξέρω. Πρέπει να μπει στο κοινοβούλιο. Πήγαμε από την ανάποδη πλευρά και πέρασε από το London Eye. Τώρα είναι θάλαμος, άλλος θάλαμος. Και τα ουρά πάλι ο θάλαμος. Δεν έχει τσαμπέ. Πολύ ωραία πιστεύω. Στο κοινοβούλιο είναι πάλι Κώστα, το πλήσε την πίσω μεριά. Ναι, εντάξει. Απλά μου αρέσει αυτό το... Ναι. Και μου αρέσει που έχει χρυσά. Ναι, αυτά χρυσά που βλέπεις ένα από δεξιά και αριστερά. Ναι. Το έχω φυστεί μου τώρα. Τι το χρειάζεται πολύ τελικά, μας έκανες όσο το Έχει καλύτερο ξανά, κάνει. Γεια συνέχισε αυτό, τι βλέπουμε μετά τώρα. Εδώ να το κορεύει τον καζόν, αυτός κάνει τα φύλλα, τα μαζεύει, βλέπεις. Δουλειά, αυτή τώρα Τα κόκκινα φωτάκια που είναι εδώ. Η αλήθεια είναι. Πώς πάω, ας πούμε, Ένα από αυτά και να καπνίσει ένα πουρό. Αυτό είναι ωραίο κτίρι που δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Και φρύλο. Τι είναι στα Μέσα που είπαμε ότι γίνονται τα κορονόησους και οι θάνατοι και όλοι εδώ παντρεύονται. Όλοι. Η Νταϊάννα δηλαδή, όλοι εδώ. Όλοι εδώ, δεν υπάρχει. Κάπου αλλού. Τώρα θα περάσουμε από τα άλογα, θα δούμε την Trafalgar Square. Θα πάμε από την Piccadilly Circus. Κοντεύουμε. Αυτό ανεβαίνει, σωστά. Και κατεβαίνει. Αυτό. Μπροστά βέβαια αυτό είναι... Υπάρχει τρέ, κατεβαίνει στα κύτταρα πάλι. Κατεβαίνει. Πάλι πηγαίνουμε. Δεν πάμε στο τέλειο τώρα. Πάντως νομίζω ότι εδώ έχει το περισσότερο κόσμο. Έχει αρκετά κόσμο. Πώς να κατέβουμε να πάμε τι λέει. Ας το κάνουμε, βλέπουμε τα εξοδέτα και άμα μας αρέσει κάτι κατεβαίνουμε και από το παλάτι παίρνουμε την πλέον. Από το παλάτι πάμε την πλέον. Ναι. Α, οκ. Το έχουμε. Κοίτα, το καρναβάλι σου. Και την κόσμο, το λέω όλο αυτό που βλέπεις. Το καλαμαράκι. Ωραία, πραγματικά Είναι λέξεις τώρα. όλη την έτσι, ώρα είναι. καλαμαράκια σκεφτείτε. Βέβαια, Πού θα φας καλαμάρα. Πού να πας καλαμαράκι. Πού μου δει τσιμπουράδικα εδώ να πω. Κοίτα εδώ Εδώ τη από τη σπουτάνα. γωνία. Το δρόμο δεν χωράει και κόσμο. Τη σπουτάνα στο κάνει. Εδώ. Και με εγώ είδησα. Θα τα βγάλουμε όλα από κότσι. Έχουμε τα όλα. Είμαι αυγά, Καλύτερα βράδυ πιστεύω που τους έκλεισα. Ναι, θα είναι ωραίο. θα είναι ωραία.
φαίνεται και η γέφυρα από Και εκεί. από και στη μεριά Φαίνεται και από από το εδώ, κοινοβούλιο από εδώ που είναι. Κοίτα εδώ. Στην Φουστρέξη είναι και πού. Κοίτα εδώ. Εδώ η τσίκο τέτοιο. Πώς με την αφήσανε αυτό εδώ. Πείσμα. Ναι, πώς το αφήσανε όμως. Και εσύ μιλές μετά γιατί